Ο Μικρός Βορράς παρουσιάζει Ο Ραφτάκος των Λέξεων του Αντώνη Παπαθεοδούλου. ένα μαγικό παραμύθι για τη φωτεινή δύναμη της γλώσσας. Σκηνοθεσία Τάσος Δράτζος. Ένας ράφτης που δεν ράβει με κλωστές και νήματα, αλλά με ένα υλικό μοναδικό, τις λέξεις. Γιατί είναι οι λέξεις που ζεσταίνουν, δροσίζουν και ομορφαίνουν πιο πολύ